πριν από τις ειδήσεις μας, συζήτηση για την μάχη των αμπελοπουλιών στην ελεύθερη Αμόχωστο. Ποια είναι η έκταση του προβλήματος και πόσο δικαιολογούνται οι εκστρατείες περιβαλλοντιστών. Είναι μαζί μας στο στούτιο ο βουλευτής Αμοχώστου του Δημοκρατικού Συναγερμού, Κυριάκος Χατζηγιάννης. Καλώς ορίσατε, κύριε Χατζηγιάννη. Θα είναι μαζί μας από το στούτιο της Λεμεσού ο εκπρόσωπος των φίλων της Γης, Κλήτος Παπαστηλιανού. Καλό μεσημέρι, κύριε Παπαστηλιανού. Καλό μεσημέρι. Και θα έχουμε τηλεφωνικές παρεμβάσεις από τον πρόεδρο των φίλων του Ξόβεργου, Σταύρο Νεοφύτου, και τον εκπρόσωπο του κτηνολογικού συνδέσμου, Μάρτιν Χέλικαρ. Θα τον έχουμε σε λίγο στην τηλεφωνική γραμμή. Είναι στην γραμμή. Κύριε Χέλικαρ, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Να ξεκινήσουμε από εσάς, ρωτώντας αν θεωρείτε ότι υπάρχει πρόβλημα στην Κύπρο, διότι αμφισβητείτε αυτό, και ποια είναι η έκταση του. Το λέω αυτό διότι ξεκινώντας την εκπομπή ήταν μαζί μας άλλος ένας βουλευτής από την Αμόχωστο, στην οποία είπε ότι ο κύριος Κουλίας, ο οποίος είπε ότι είμαστε λίγο υπερβολικοί, δεν κινδυνεύουν τα συγκεκριμένα πουλιά, και στις αντιδράσεις μας, τουλάχιστον στο θέμα στο τοποθέτησης Ξόβεργων και όχι οποιονδήποτε άλλων συστημάτων παγίδευσης, πρέπει να τηρήσουμε την παράδοση. Αμφισβητείται από κάποιους ότι υπάρχει πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι τεράστιο. Μιλούμε κυριολεκτικά για μια οικολογική καταστροφή σήμερα στην Κύπρο. Γιατί, να εξηγήσουμε λίγο γιατί. Εντάξει, ίσως το αμπελοπούλι το ίδιο σαν είδος να μην κινδυνεύει σήμερα, αλλά σίγουρα αν η παγίδευση ήταν στα επίπεδα που ήταν τη δεκαετία του 90, ακόμα και ένα σχετικά κοινόν είδος στην Ευρώπη όπως το αμπελοπούλι, θα κινδύνευε σιγά σιγά. Αλλά η ουσία είναι άλλη. Η ουσία είναι ότι και τα Ξόβεργα και τα δίχτυα, αλλά ξαναλέω και τα Ξόβεργα, είναι εντελώς μη επιλεκτικά. Δηλαδή, μπορεί ο αμπελοπουλάς να θέλει να πιάσει αμπελοπούλια τσίκλες, ξέρω, αλλά εμείς ξέρουμε ότι πιάνονται 100 και είδη στα Ξόβεργα και στα δίχτυα. Ανάμεσα σε αυτά τα είδη, είναι είδη που κινδυνεύουν όχι μόνο σε ευρωπαϊκό επίπεδο, αλλά και σε παγκόσμιο επίπεδο. Και είναι αυτή η ουσία του προβλήματος. Πρέπει να το καταλάβουμε πλέον, σαν κράτος, σαν κοινωνία, ότι δεν μιλούμε για μια αθώα παράδοση. Μιλούμε για μια οικολογική καταστροφή. Έχουν κάποιοι στο νου τους την εικόνα ενός παππού που στείλει 5-6 Ξόβεργα για να ταΐσει την οικογένεια του. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Μιλούμε για μια βιομηχανία πλέον που αξίζει εκατομμύρια ευρώ κάθε χρόνο. Μιλούμε για χρηματικό κέρδος και εμπλέκονται σοβαρότατοι εγκληματίες. Αλλά για μας, το λέω, η ουσία είναι πρώτον ότι μιλούμε για μια μαζική σφαγή πουλιών, και δεύτερον είναι εντελώς μη επιλεκτικές οι μεθόδοι που χρησιμοποιούνται, και γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο απαγορεύονται αυτές οι μεθόδοι από την Ευρωπαϊκή Οδηγία. Και σήμερα τα πράγματα στην Κύπρο είναι εντελώς εκτός ελέγχου. Και έρχονται κάποιοι ακτιβιστές. Εντάξει, εμείς σαν κοινωνικός δεν είμαστε ένα ακτιβιστικός οργανισμός. Εντάξει, αλλά κατανοούμε πλήρως, 200% αν θέλετε, την αγανάκτηση που νιώθουν αυτοί οι ακτιβιστές. Και ότι έρχονται να προσπαθήσουν να κάνουν κάτι, διότι η κατάσταση στην Κύπρο είναι εντελώς εκτός ελέγχου. Και σαν κράτος και σαν κοινωνία δεν κάνουμε τίποτε. Δεν υπάρχει, δεν υπήρξε ποτέ ουσιαστική πάταξη σε σχέση με τα εστιατόρια που προσφέρουν παράνομα τα αμπελοπούλια και δημιουργούν το οικονομικό κίνητρο για αυτό το πράγμα. Ναι, κάποιοι θα θέλουν να μας πούν, ειδικά όταν έρχονται εκλογές, ότι αυτό είναι παράδοση και δεν είναι προβληματικό. Είναι τεράστια οικολογική καταστροφή, πρέπει να το δεχτούμε, και πρέπει να συζητούμε όχι το τι κάνουν ή δεν κάνουν οι ακτιβιστές, αλλά τι κάνουμε εμείς σαν κράτος και σαν κοινωνία για να αντιμετωπίσουμε αυτήν την μάστιγα, που είναι μια ντροπή για την Κύπρο. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσω πολύ, κύριε Χέλικα. Εγώ ευχαριστώ. Αυτό αμφισβητείται από τους νομίζω ότι είναι μια πρόκληση, και η ασύστολη αυτή κινδυνολογία η οποία αφήνει εκτεθειμένη στην Κύπρο, την Κύπρο συνολικά, και δίνει και μια κακή εικόνα, νομίζω θα πρέπει κάποιοι να βάλουν φραγμό και στο στόμα αλλά και στη σκέψη. Ατεκμηρίωτα δεν μπορεί κανείς πλέον να επιχειρηματολογά ή να εκφράζεται με αυτόν τον τρόπο. Πρώτο λάθος που θα ήθελα πραγματικά να κάνω μια διευκρίνηση. Δεν μιλάμε ότι το πρόβλημα είναι στην Αμόχωστο. Αυτό είναι άκρως λαθασμένη και εκτίμηση, αλλά και περιγραφή των δεδομένων. Εάν και εφόσον κάποιοι θεωρούν ότι υπάρχει θέμα, θα πρέπει να επεκταθούν σε όλη την Κύπρο. Η λιγότερη έκταση
δραστηριότητας και φαίνεται μέσα από τις πολύ πετυχεμένες δραστηριότητες και της θύρας, αλλά ευρύτερα της συνταγμένης πολιτείας, είναι στην αμόχωση. Άρα λοιπόν προς τι αυτή το μεγάλο πρόβλημα είναι. Με συγχωρείτε. Νομίζω σας δεν μπορούμε τώρα να... Το μεγάλο πρόβλημα είναι στην υπαρχία νομοθέτηση και αυτό το ξέρουμε εδώ και συστηματικές καταστάσεις. Κύριε, να δώσω τον κύριο Χατζηγιάννη, διότι εάν θέλετε να επιβάλλετε τον ισχυρισμό σας και να τον κάνετε απόφαση, αυτό είναι δικαίωμά σας να το κάνετε όμως εκτός δημοκρατικών πλαισίων. Εδώ πέρα είναι δημοκρατία και θα πρέπει να σεβόμαστε. Και μάλιστα, πολύ τεκμηριωμένα. Πρώτο, δεν είναι θέμα νομοθέτησης. Σαφέστα και ξεκάθαρα. Δεύτερο, η πολιτεία στο σύνολό της και με ενημέρωση προς τη Βουλή των Αντιπροσώπων, κατ' επανάληψη, έχει παρουσιάσει όλη τη δραστηριότητα, όλο το πρόγραμμα δράσης των οργάνων. Και αυτό ονομάζεται, είτε αυτό ονομάζεται θύρα, είτε αυτό ονομάζεται αστυνομία. Σωρίαν από καταγγελίες. Άρα λοιπόν δεν μπορεί κανείς να κατηγορήσει την Κυπριακή Δημοκρατία ότι μένει πίσω από το οποιοδήποτε πρόγραμμα καταπολέμησης τέτοιου είδους δραστηριότητες ή δραστηριότητες για τις οποίες έχει αναφερθεί προηγουμένως ο εκπρόσωπος των... Συγγνώμη, το πρόβλημα χρόνο με χρόνο αυξάνεται. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Δραστηριότητα ακτιβιστών. Α, πραγματικά, μέχρι πού θα πάει αυτή η κατάσταση? Ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι? Από ποιους υποκινούνται και από ποιους πληρώνονται? Πρόκειται καθαρά, θα ολοκληρώσω, πρόκειται καθαρά για ομάδες οι οποίες πληρώνονται και χρηματοδοτούνται από την Τουρκία με μοναδικό σκοπό πραγματικά την έκθεση της Κύπρου ως οργανισμό, ως χώρος προορισμού, τουριστικού προορισμού. Ναι, επειδή αυτό είναι πολύ σοβαρή κατηγορία. Θέλω να είναι σαφής και παράδειγμα. Θέλω να... Καλά, είστε δικηγόροι τους εσείς. Είστε δικηγόροι τους εσείς. Γιατί μιλάτε, γιατί υπεραμείνεστε? Λοιπόν, επειδή είναι φίλοι της γης, εδώ και είναι ο κ. Παπαστιανό, ναι, είναι πολύ σοβαρή κατηγορία. Η χρηματοδότηση γίνεται καθαρά με σκοπό την κακή εικόνα της Κύπρου. Αυτό είναι καθαρά κινδυνολογίες. Λοιπόν, να ακούσουμε, τον κύριο Παπαστηλιανό όμως, που είναι στην ομάδα τουλάχιστον των ακτιβιστών ή που στηρίζουν την ομάδα των ακτιβιστών. Είναι βαρύτατη κατηγορία. Όχι, πέραν από αυτό, έχετε, εγώ αφήνω μας την καταγγελία αυτή και αυτή είναι η πραγματικότητα. Θέλω όμως να πω και το εξής. Με ποιο την άδεια να καθορίζουν αυτοί ή να αφήνουν μακριά ή να συμπεριφέρονται με τρόπους, εν πάση περιπτώσει, που δεν τους επιτρέπεται ούτε από νομοθεσία είτε από σύνταγμα. Να κυκλοφορούν με στρατιωτικούς τρόπους, να μπαίνουν σε ιδιωτικές περιουσίες, να εκφοβίζουν κατοίκους ή κατόχους περιβολιών και να κάνουν ό,τι αυτοί θέλουν και επιθυμούν ή να επιβάλλουν μια κατάσταση και να επικαλούνται μάλιστα εξουσία αγνώστου προελεύσεως. Αυτά, η αυτή η δυνατότητα και πάνω απ' όλα αυτή η εξουσία δεν εκχωρείται από το Σύνταγμα της Κυπριακής Δημοκρατίας. Υπάρχει πολιτεία, υπάρχει αστυνομία, υπάρχει θύρα με πολύ πετυχημένα προγράμματα. Αυτοί οι οποίοι αισθάνονται ότι δεν ικανοποιούνται, νομίζω και άδικουν την Κυπριακή Δημοκρατία, αλλά είναι και εκτός τόπου και χρόνου, και είναι καλό να πάνε στις πατρίδες τους κάποιοι από αυτούς και να ελέγξουν τι επιτρέπεται και τι δεν επιτρέπεται, ενώ στην Κύπρο να απαγορεύεται. Λοιπόν, να δώσουμε το λόγο στον κύριο Παπαστηλιανού που μας ακούει από την Λεμεσό. Να διευκρινίσουμε, κύριε Παπαστηλιανού, οι φίλοι της γης είναι κομμάτι των ακτιβιστών, στηρίζουν τους ακτιβιστές, απλώς για να γίνει ξεκάθαρο και στους τηλεθεατές. Ξεκινώντας λοιπόν από το τελευταίο, πρωτού ξεκινήσω, καλησπέρα και από τη Λεμεσό. Ξεκινώντας από το τελευταίο, η εκστρατεία που πραγματοποιήθηκε κατά τη διάρκεια της τελευταίας εβδομάδας πραγματοποιήθηκε από τη συνεργασία δύο οργανώσεων, του Κυπριακού Παρακτήματος της Διεθνούς Περιβαλλοντικής Οργάνωσης Φίλη της Γης Κύπρου και του Διεθνούς Κτηνολογικού Συνδέσμου Επιτροπή Ενάντια στη Σφαγή των Πουγιών. Στην εννιαμελή ομάδα συμμετείχαν κτηνολόγοι, ερευνητές, διεθνούς με δημοσιεύσεις επιστημονικές και διενήργησαν μια έρευνα πεδίου για να εντοπίσουν και να καταγράψουν το μέγεθος του προβλήματος. Η εξαρτία αυτή πραγματοποιήθηκε υπό την πλήρη ενημέρωση όλων των αρμόδιων αρχών και φορέων, με τη συνεργασία και υπό την πλήρη συνεννόηση των αρμόδιων αυτών αρχών και υπηρεσιών, οι οποίες ενεπλάκησαν όπου εντοπίστηκαν παράνομοι και μη επιλεκτικοί μηχανισμοί παγίδευσης και θανάτωσης πουλιών για να τους κατασχέσουν
να τους καταστρέψουν και να προβούν σε συλλήψεις εάν κάποιος ήταν παρόντας και στοιχειοθετεί το υπόθεση.